Είμαι mentalist. Κατευθείαν το Yuri Gear βγήκα. Βλέπω στο παρελθόν σου ότι τάκεις με μια τσουλή. Καλά, μάθες αυτή τη τσουλά. Προσπάθησα να πάω σε βουντού και στο χορταρέα, αλλά τίποτα. Αφού σου λέω τον μπούτσο, όλο και δείγματα και μαλακίες. Άντε γαμίσου. Αφού τώρα βλέπω ότι σηκώθηκε. Τι διάλο, αρχή γαμιό μου. Fuck. Ω, τις πουτάνες γίνεται έξω. Πρέπει κάτι μαλάκες να πάνε να τους σώσουνε. Μετάλλαξη! Πέτρου, και λοιπόν συνεχίζεις ραμπή. Κόσμο ηλεκτρονικό βρεθήκαμε κι αγωνιζόμαστε εδώ. Τα Digimon γνωρίστε, τα Digimon παιδιά, τα Digimon μαζί τους βρεθήκαμε πια. Με την αγάπη οδηγώ το Digimon μου και εγώ, θα πολεμάμε το κακό στον κόσμο τον νόμο, τον κόσμο το ψηφιακό. Μπούλμπασαρ, επίθεση με κλιματσίδα. Είπα την Pokéball. Και λοιπόν αρχίζεις να πεις. Τα αρχίδια του κλάσαμε. Τώρα την έχεις γραμμένο. Είναι ο Στράτος MC που εσύ και εσύ και εσύ νόμιζες δεν είχε τίποτα να πει. Πριν φύγω, άκου αυτό που θα σου πω. Θέλω μόνο το δικό σου το καλό. Πίσω στην Pokéball. Ωπα, μαλάκα, ποιος είσαι, το κράκελα. Έλα τώρα, πες. Τι λες, θα του πω το μυστικό μας για τη φαμίλια του MC. Τι λέει, ναι. Οκ, ήμασταν στη φαμίλια του Νίβο. Αλλά μετά πήραμε τον Μπούλο γιατί ήμασταν όλοι για τον Μπούτσο. Συνέχισε η φαμίλια του Νίβο. Και τώρα σε ποια φαμιλιά είσαστε. Τι λέει ο Έλβης? Λοιπόν, όσο εμείς εδώ θα κάτσουμε με τα άλλα παλικάρια να κάνουμε την ανοικοδόμηση του θόλου, εσείς θα πάτε να φέρετε ένα δονητή από ένα μπουρδελάκι. Φτάσαμε. Τι είναι εδώ μέσα? Πω. Μπουρδέλο είναι εδώ μέσα. Τι βλέπεις? Δεν έχει να μου ξεπετάξουν.
και ματσίδες.